Ένα από τα καλύτερα χαρακτηριστικά του Netflix είναι χωρίς αμφιβολία οι σειρές ντοκιμαντέρ που προσφέρει. Ακολουθούν 10 από τα καλύτερα ντοκιμαντέρ για κάθε γούστο, ορισμένα από τα οποία βραβεύτηκαν με Όσκαρ και αγαπήθηκαν πολύ από το κοινό. Μία από τις παραγωγές για την οποία μιλούσε όλος ο κόσμος είναι το Tiger King. Πρόκειται για μία σειρά που κινείται με γρήγορους ρυθμούς από το παράξενο στο εντελώς απροσδόκητο. Το Tiger King εξερευνά την παράξενη και αφανή εκτροφή μεγάλων ελουροειδών, εστιάζοντας σε ένα cast αξέχαστων και επικίνδυνων χαρακτήρων. Ένα από τα ντοκιμαντέρ της πλατφόρμας που βραβεύτηκε με Όσκαρ είναι το Icarus. Ξεκινά ως έκθεση σχετικά με τον αντίκτυπο που έχουν τα φάρμακα που βελτιώνουν την απόδοση στις αθλητικές δραστηριότητες. Ωστόσο, απλώνεται και σε άλλες, πιο σκοτεινές πλευρές αυτής της βιομηχανίας. Το The Great Hack αναφέρεται στο πολυσυζητημένο σκάνδαλο της Cambridge Analytica, το οποίο είχε πάρει μεγάλες διαστάσεις και είχε υπονομεύσει σε μεγάλο βαθμό την αξιοπιστία του Facebook. Η σειρά Jeffrey Epstein Filthy Rich κάνει εξαιρετικά κατατοπιστική την υπόθεση Epstein, εστιάζοντας στις ιστορίες των επιζώντων της κακοποίησής του. Άλλη μια παραγωγή που έχει κερδίσει βραβείο Όσκαρ και βρίσκεται στο Netflix είναι το American Factory. Αυτό το ντοκιμαντέρ είναι το πρώτο σε παραγωγή της ομάδας Barack και Michelle Obama's Higher Ground Productions. Αφηγείται την ιστορία της Fuyao, μιας κινεζικής εταιρείας που δημιούργησε ένα εργοστάσιο στο Οχάιο που στεγάζει ένα πλέον κλειστό εργοστάσιο General Motors. Πρόσφατα κυκλοφόρησε στο Netflix το Operation Varsity Blues, The College Admission Scandal. Επικεντρώνεται στην έρευνα του FBI σχετικά με τις εισαγωγές στο κολέγιο, που είχαν σαν αποτέλεσμα τη φυλάκιση της ηθοποιού Felicity Huffman. Ο σκηνοθέτης του, Chris Smith, εργάστηκε προηγουμένως στο ντοκιμαντέρ Fire Festival. Ένα από τα αθλητικά ντοκιμαντέρ που θεωρείται αριστούργημα στο Netflix και κυκλοφόρησε μέσα στην καραντίνα του 2020 είναι το The Last Dance. Επικεντρώνεται στους Chicago Bulls κατά τη διάρκεια της σεζόν 97-98 στο NBA. Ωστόσο, στην πραγματικότητα, είναι ένα σημείο εκκίνησης για ένα ντοκιμαντέρ που αφηγείται τη ζωή του κεντρικού τους αστέρα Michael Jordan. Ένα από τα ντοκιμαντέρ του David Attenborough σχετικά με τον πλανήτη Γη και ένα από τα καλύτερα στο είδος του είναι το Our Planet. Αν είστε λάτρεις των ντοκιμαντέρ σχετικά με το περιβάλλον, τότε δεν πρέπει να το χάσετε. Ο μεγάλος αριθμός ντοκιμαντέρ και podcast σχετικά με αληθινά εγκλήματα μας κάνει να ξεχνάμε παλιότερες παραγωγές όπως το Making a Murderer, το οποίο ωστόσο είχε καταφέρει να προξενήσει φρενίτιδα. Δημιούργησε το πρότυπο που ακολουθούν πολλά ντοκιμαντέρ του Netflix. Το Challenger The Final Flight απευθύνεται στην έκρηξη του Space Shuttle Challenger της NASA, χωρίς να αποκαλύπτει πολλές καινούριες πληροφορίες, αλλά προσφέροντας μια πολύ καλοφτιαγμένη ματιά στα τραγικά γεγονότα του 1986. Έχει γίνει μια εξαιρετική δουλειά, με πρόσβαση σε σημαντικές πληροφορίες και μερικές οικείες συνεντεύξεις με αυτούς που έμειναν πίσω.